Γεια σας. Πάνος. Πέτρος. Ελιά. Λοιπόν, σήμερα θα πιούμε την Troubadour Magma, που είναι μια Belgian Triple IPA. Για πάσο μας, Πέτρο. Για πάσο μας. Πάμε. Λοιπόν, θα σας πάω λοιπόν. Αρχικά, όσο μας ήρθε από το Copy Imports, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, είναι ένα πάντρεμα λοιπόν μια Belgian Triple με μια American IPA. Όπως είπες και εσύ, λοιπόν, είναι στα 9 αλκοόλ, άρα είναι μια... είναι σωστά για μια τρίπερ. Το twist που έχουν κάνει ποιο είναι, είναι ότι ενώ έχουν βάλει τσέχικους λυκίσκους για πιγράδα, έχουν βάλει, από ό,τι λένε μεγάλες φρούτες, Simco στο dry hopping. Άρα αυτό είναι και το αμερικάνικο task που βάζουν. Βάλουμε ένα λίγο. Η Troubadour λοιπόν είναι και αυτή μια... βασικά έχουμε κάνει άλλες δύο μπύρες της Troubadour μέχρι τώρα, τη West Coast και την Imperial Stout, και είναι μια Gypsy Brewery, δεν έχει δικό της τοπίο, και ιστοποιεί όπως και πάρα πολλές άλλες ιστοποιείς, όπως και η Evil Twin κάποιες μπύρες, όπως και η Dole κάποιες μπύρες, όπως και ο Mikkel κάποιες μπύρες, στο The Brewery, Brewery, Brewery κάτι, της, του Βελγίου, τώρα στην Βελγία, ακούω και θυμάμαι. Λοιπόν, αρχικά, ωραίο χρωματάκι, πορτοκαλί. Αυτό της τρίπελ. Πολύ θολό. Πάρα πολύ. Λίγο πιο πορτοκαλί. Βέβαια, ναι. Εμένα που είναι θολό, φαίνεται ότι είναι θολό από τη μαγιά. Γιατί, δηλαδή είναι το θολό το μάτι της μαγιάς. Ωραίος ο αφρός, μένει. Ναι. Αρκετά μένει. Έχει ένα δάχτυλο. Ωραίος. Λοιπόν, άρωμα. Άρωμα είναι λίγο λεμόνι. Και βγάζει και μια μαγείλα. Λίγο λυκίσκο, μαγείλα πιάζει το δικό σου. Ναι, να βγάλει πάρα. Μικρό. Ναι. Εμένα μου βγάζει μια μαγείλα, πώς έπεσε σε μένα μαγιά. Δεν πειράζει. Μπορεί. Δεν έχω. Κάνω και τι λέω. Αλλά δεν έχει πολύ ιδιαίτερο άρωμα, είναι ψηλό. Ναι, όχι, είναι ψηλό φλατ. Είναι φλατ, δεν θυμίζει το άρωμα τουλάχιστον τριβέλ. Ούτε IPA. IPA πάει. Anyway. Πάει, πάει. Δεν είναι πάμε πιέ, αλλά πάει. Εδώ είναι πιέ. Να, είναι φουλ πιέ. Και είναι ωραίο. Είναι πολύ πιο ωραίο από το άλμα. Ναι, ισχύει. Δηλαδή, δεν σε προειδεάζει το άρωμα για... για την... θα το πω ότι είναι έντονη η γεύση και μένει. Μένει αρκετά. Μα δεν μου μένει πάρα πολύ. Μένει πιο πολύ σαν γλύκα. Ναι. Και δεν φαίνεται πουθενά το αλκοόλ. Το 9. Το 9. Το 9. Το 9. Όχι, το 9 αλκοόλ δεν φαίνεται καθόλου. Πίνεται πάρα πολύ εύκολο. Λοιπόν, παράξενη μπύρα. Η γεύση τι σου βγάζει. Λίγα φρούτα, λίγο ένα πράγμα σαν μπισκότο και λυκίσκο, όχι συγκεκριμένο όμως, ναι. Πίκρα από όλα. Αυτό μου βγάζει σαν... σαν να έχω πιει μόλις μία βέλκη μπύρα, αυτό το μπέλτσα που λέμε το... η βέλκη ζάχαρη. Ναι, το candy sugar, αυτό μου βγάζει. Αχα. Το οποίο αυτό φαντάζομαι ότι έκανε και το σώμα έτσι τόσο λαφρύ. Mm-hmm. Γιατί όντως για 9 αλκοόλ πίνεται πολύ εύκολα. Δηλαδή... ναι, παράδοξο. Έχει ελαφρύ σώμα, έχει προσμέτριο σώμα, δηλαδή... ναι, αλλά... για ναι. Το αλκοόλ της δεν είναι γεμάτο, δεν είναι δυνατό το σώμα. Ωραίο, δηλαδή εμένα μου αρέσει πάρα πολύ που είναι έτσι εύκολο πιωτή, απλά θα βαρέσει πολύ πιο εύκολα κάποιον σώμα στο κεφάλι. Πολύ πιο εύκολα. Μα μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και το αθακικό είναι καλό. Mm-hmm. Δηλαδή, ενώ φαίνεται ότι είναι παραπάνω, τελικά είναι όσο πρέπει. Ναι. Τσιμπάει λίγο, αλλά όσο πρέπει. Μπορεί να σιρόπιαζε λίγο αν είχε ευκότητα. Ναι. Δεν ξέρω. Όχι, ωραία πήρα. Πολύ ωραία. Με βάση το BBA, ένα 7 προς 8. Ναι. Δηλαδή ότι αν ρε παιδί ψωγάνι υπήρχε κάπου, θα τις δοκίμαζα. Mm-hmm. Άνετα. Mm-hmm. Και θέλω και βαρύ δεύτερη δοκιμάσου. Θα συμβεί και αυτό. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Hop Imports. Γεια σας. Yes.